Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε με τον περλίτη, θα μάθουμε τι είναι ο περλίτης. Και δυστυχώς δεν έχω να σας τον δείξω σκέτο, μιας και εγώ προσωπικά δεν χρησιμοποιώ πλέον, αλλά έχω μέσα σε κάποια μικρά γλαστράκια. Ο περλίτης είναι πολύ γνωστός σε όλους μας όσους ασχολούμαστε με τα φυτά, αλλά όχι μόνο. Τι είναι λοιπόν ο περλίτης? Πρακτικά μιλάμε για ένα ηφαιστειακό γυαλί, το οποίο έχει πολύ υψηλή περιεκτικότητα, σε νερό. Και για να καταλάβουμε λίγο το πώς φτάνουμε σε αυτό το σημείο του περλίτη που έχουμε στο σπίτι μας ή στις αυλές μας, κυριολεκτικά όταν βγαίνει το ορυκτό, θερμαίνεται αργότερα σε πολύ υψηλές θερμοκρασίες, τύπου 800-900 βαθμούς Κελσίου. Και έτσι κάπως παίρνουμε το φαινόμενο του popcorn. Όπως δηλαδή σκάει το popcorn στο τηγάνι, έτσι κυριολεκτικά σκάει και το ορυκτό, γιατί το νερό που έχει μέσα έχει πολύ έντονη τάση να βγει προς τα έξω. Έτσι λοιπόν, αφού γίνει αυτή η διαδικασία, παίρνουμε διάφορα κομμάτια περλίτη, μπορούν να βγουν και σε μεγαλύτερα ή και σε μικρότερα, όπως αυτά που έχουμε εμείς για τα φυτά. Επίσης, λόγω αυτής της διαδικασίας, το ορυκτό αποκτάει πολύ υψηλή ανακλαστικότητα και αυτός είναι ο λόγος που μας φαίνεται τόσο έντονο λευκό χρώμα. Πρακτικά λοιπόν μιλάμε για διοξείδιο του πυρητίου, δηλαδή γυαλί, σιλίκα. Έχει όμως βέβαια και άλλα στοιχεία μέσα, όπως άργυλο, νάτριο κτλ. Σε άλλες αναλογίες. Το διοξείδιο του πυρητίου είναι περίπου στο 65 με 75%, ανάλογα από ποια περιοχή του πλανήτη το παίρνουμε. Οι χώρες με την μεγαλύτερη παραγωγή σε περλίτη είναι η Κίνα, η Ιαπωνία, η ΙΠΑ, η Αρμενία, η Ουγγαρία, η Τουρκία, αλλά και εμείς. Εμείς πρακτικά έχουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό σε περλίτη ανά τα χρόνια που βγαίνει στο εμπόριο και συγκεκριμένα έχουμε το πάρα πολύ διάσημο νησί μας τη Μήλο, που έχει ορυχεία περλίτη. Δεν θέλω να μπω στις περισσότερες λεπτομέρειες, αλλά μπορείτε να βρείτε πάρα πολλές πληροφορίες στο ίντερνετ σχετικά με αυτό. Ο περλίτης είναι ένα πάρα πολύ διάσημο υλικό στην γεωπονία και γενικά στην γεωργία, αλλά είναι πολύ διάσημος και σε ανθρώπους που έχουν απλά συλλογές στο σπίτι ή έξω στις αυλές και ίσως εδώ πέρα να χρησιμοποιείται και λίγο περισσότερο. Έχει κάποιες ιδιότητες που είναι πάρα πολύ σημαντικές για εμάς. Για αρχή είναι ένα απίστευτα ελαφρύ υλικό. Κυριολεκτικά, άμα συγκρίνετε τον σάκο με τον περλίτη σε σχέση με τον σάκο με το χώμα ή με το πόνο, ας πούμε, ο περλίτης είναι ένα τίποτα, έχει απειροελάχιστο βάρος. Αυτή λοιπόν η ιδιότητα είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι όταν τον αναμειγνύουμε με χώμα, όπως βάζουμε στα φυτά μας συνήθως, αυτό που κάνει είναι ότι προσθέτει οξυγόνο και φέρνει το οξυγόνο κοντά στις ρίζες, κάνει δηλαδή το χώμα πρακτικά πολύ πιο ελαφρύ, οπότε οι ρίζες οξυγονώνονται καλύτερα και έτσι έχουμε λιγότερα σαπίσματα. Επίσης μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στην υδροπονία, όπου τον χρησιμοποιούμε καθαρά για στήριξη των φυτών, έτσι ώστε να αναπτύσσονται οι ρίζες, όπου μετά μέσα από τον περλίτη περνάει το νερό με τα θρεπτικά στοιχεία και έτσι αναπτύσσονται τα φυτά. Τώρα στις συλλογές είναι πολύ συνηθισμένο να χρησιμοποιούμε περλίτη για να αναπτύξουν ρίζες κομμένα φυτά, αυτά που κόβουμε δηλαδή, έτσι ώστε να μπορέσουν να είναι σε ένα ελαφρύ περιβάλλον, όπως είναι δηλαδή ο περλίτης, για να μπορέσουν να αναπτύξουν έτσι πιο εύκολα ρίζες. Επίσης να σας πω ότι μπορούμε να τον εντάξουμε και στις αυλές και στα χωράφια, αλλά όπως φαντάζεστε είναι μια διαδικασία. Τώρα, όσον αφορά το νερό, ο περλίτης δεν έχει ιδιαίτερη ικανότητα στη συγκράτηση νερού, δηλαδή ίσα-ίσα απλά μένει λίγο νερό στην επιφάνειά του. Αυτό δηλαδή σημαίνει ότι άμα χρειάζεστε ένα υλικό μέσα στο χώμα για τα φυτά σας, το οποίο να συγκρατεί νερό και να το δίνει αργότερα στο φυτό όταν το έχει ανάγκη, ο περλίτης σίγουρα δεν είναι κατάλληλο υλικό. Προσθέτει αέρα, όχι νερό. Άμα χρειάζεστε ένα τέτοιο υλικό, είναι σίγουρα πολύ καλύτερος ο βερμικουλίτης, ο οποίος κυριολεκτικά λειτουργεί ως σφουγγάρι, τραβάει νερό και αργότερα το αποδεσμεύει.
Και τώρα λοιπόν φτάσαμε στο σημείο που πρέπει να σας πω για ποιο λόγο εγώ πλέον δεν χρησιμοποιώ περλίτη στην συλλογή μου. Σε περίπτωση που δεν το ξέρετε, σχεδόν όλα τα φυτά μου έχουν μεταφερθεί σε πον. Είναι πάρα πολύ λίγα τα φυτά τα οποία έχουν μείνει ακόμα σε χώμα, τα οποία έχουν περλίτη όπως βλέπετε, αλλά κάποια στιγμή και αυτά θα μεταφερθούν σε πον. Οπότε από τη στιγμή που απομακρύνω τη συλλογή μου από το χώμα, δεν υπάρχει ιδιαίτερος λόγος να έχω μέσα στο σπίτι περλίτη. Επίσης, εμένα ο περλίτης δεν μου αρέσει ιδιαίτερα. Ένας από τους λόγους είναι ότι δεν αντέχω καθόλου αυτό το λευκό, το στήρο χρώμα που έχει. Μου φαίνεται έτσι πολύ αφύσικο να βρίσκεται γύρω από τα φυτά. Και ίσως αυτός και να είναι και ο λόγος που δεν μου αρέσουν και οι έντονα λευκές γλάστρες, γιατί γενικά μου φαίνεται πολύ στήρο αυτό το λευκό, το χρώμα. Ένας άλλος λόγος είναι το ότι ο περλίτης, ακριβώς επειδή έχει αυτή την ιδιότητα του να είναι τόσο ελαφρύς, έχει την τάση να ανεβαίνει επάνω. Οπότε, ίσως το έχετε παρατηρήσει και στη συλλογή σας, αλλά κάθε φορά που ποτίζετε, βλέπετε σιγά σιγά τον περλίτη να αναδύεται στην επιφάνεια και να κάθεται γύρω-γύρω από το φυτό. Θεωρητικά, άμα το καλοσκεφτούμε, καθώς περνάνε οι μήνες ή ακόμα και 1 χρόνος, 2 χρόνια, καταλήγουμε να έχουμε μια γλάστρα όπου κυριολεκτικά το χώμα ως βαρύ έχει μείνει κάτω και πάνω έχει ανέβει όλος ο περλίτης, κάτι το οποίο σίγουρα δεν θέλουμε. Οπότε, αν έχετε κάτι τέτοιο για τη συλλογή σας, καλό θα ήταν να υπάρχει μια ανάδευση ή να αλλάζετε πιο συχνά χώμα. Συν ότι ακριβώς λόγω αυτής της ελαφρότητας, έτσι όπως σκουπίζω το σπίτι, επειδή έχω σκούπα με κοντάρι που έχει σκουπάκι επάνω ενσωματωμένο και βγαίνει από το πλάι ο αέρας της σκούπας, θέλω να ξέρετε ότι καθώς περνάει η σκούπα δίπλα από τα φυτά, πετάγεται παντού ο περλίτης σε όλο το σπίτι. Οπότε μετά πρέπει να ξανασκουπίσω τον περλίτη ο οποίος έχει πέσει κάτω. Το οποίο είναι κάτι το οποίο δεν εκτιμώ καθόλου. Και για το τέλος να σας πω κάτι το οποίο είναι αρκετά σοβαρό. Δεν πάβει αυτό το υλικό να είναι ένα ορυκτό το οποίο έχει πάρα πολύ σκόνη. Ο σάκος που θα πάρετε με τον περλίτη θα έχει μέσα πολύ σκόνη. Αυτή η σκόνη είναι τοξική, δεν κάνει καθόλου να την εισπνέουμε, δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα, δεν θέλω να σας ψυχοπλακώσω γιατί δεν είναι η δουλειά μου αυτή, αλλά γενικά δεν είναι καθόλου καλή. Οπότε, ή θα κάνετε τις δουλειές με τον περλίτη έξω, να φυσάει λίγος αέρας, ή θα φοράτε βάσκα, ή αν είναι για μικρή ποσότητα για να κάνετε ας πούμε κάτι τέτοιο, θα ψεκάζετε τον περλίτη με λίγο νερό έτσι ώστε να κάθεται η σκόνη. Επίσης να ξέρετε ότι δεν υπάρχει νόημα να τον ξεπλύνετε όπως ας πούμε κάνουμε στο πον, διότι επειδή είναι πάρα πολύ εύθραυστος θρηματίζεται τόσο γρήγορα που απλά θα πρέπει να ξεπλένετε συνέχεια και δεν έχει κανένα απολύτως νόημα. Απλά προστασία γύρω από τη μύτη και το στόμα, να το θυμάστε αυτό. Αυτά λοιπόν για σήμερα, ελπίζω να μάθατε ό,τι χρειάζεστε για τον περλίτη. Σε περίπτωση που έχετε απορίες θα χαρώ να τις διαβάσω από κάτω στα σχόλια. Και για το τέλος λοιπόν να σας πω να μην ξεχάσετε να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!